Καμιά φορά δραπετεύεις από τη φωτογραφία. Σ' αφήνω πάνω στο τραπέζι να χαμογελάς. Ένα φαγιούμ της άνοιξης, ευτυχισμένες στιγμές της ανθρωπότητας. Αν υποθέσουμε πως κάθε ιστορία αγάπης είναι τέτοια. Καμιά φορά κοιτάζω αυθόρμητα προς το μέρος σου, μα δεν είσαι εκεί. Βρίσκω το χαρτί άδειο, ελαφρώς φθαρμένο, με μια πυρηνική σκιά στη θέση του καθόσου. Αν κλείσω τα μάτια, υπάρχεις ακόμα? Αν κλείσουμε όλοι τα μάτια, υπήρξαμε ποτέ? Η Μαρίνα και η Ανθή. Η Μαρίνα και η Ανθή στρώνουν το τραπέζι. Η Μαρίνα έχει μόλις γυρίσει από το γραφείο. Είναι ηθοποιός. Εργάζεται από τις 9 μέχρι τις 6 σε μια εταιρεία δημοσκοπήσεων. Η Ανθή είναι χορεύτρια. Παραδίδει μαθήματα πιλάτες και μοιράζει διαφημιστικά φυλάδια περιστασιακά. Η Μαρίνα και η Ανθή ετοιμάζονται να καθίσουν για φαγητό. Σε ένα άλλο σημείο στο χρόνο, στη συνοικία Χίρς, κάποια παιδιά κυνηγώντας μια μπάλα, βρίσκουν την πόρτα του σπιτιού ανοιχτή. Μπαίνουν κρυφά σε αυτό το δωμάτιο. Δεν είναι κανείς πια εκεί. Το φαγητό στο τραπέζι αχνίζει ακόμα. Η Μαρίνα και η Ανθή αγοράζουν κάθε πρωί ψωμί από τον ίδιο φούρνο. Η Ανθή το κρατάει ζεστό στην αγκαλιά της μέχρι να φτάσει στο σπίτι. Κι έτσι η Μαρίνα γνωρίζει πως δεν θα κρυώσει ποτέ. Ο Γκέοργκ εργάζεται από παιδί στο φούρνο του πατέρα του. Μέχρι τα 25 του χρόνια είχε ήδη πουλήσει χιλιάδες μικρά, ζεστά ψωμάκια. Κατατάχθηκε στο αστυνομικό τάγμα 303 μαζί με τους φίλους του. Στα 26 του είχε ήδη σκοτώσει χιλιάδες μικρούς, ζεστούς ανθρώπους. «Είναι εύκολο μετά από λίγο», είπε αργότερα. «Σαν να ζυμώνεις ψωμί».
Η Νούρ ζει 86 χρόνια μακριά από τον Γεώργ. Αγοράζει ψωμί από έναν φούρνο 911 χιλιόμετρα μακριά από αυτόν της Μαρίνας και της Ανθής. Εκείνο το πρωί κρατούσε στην αγκαλιά της σφιχτά το ψωμί και ένα μπουκέτο λουλούδια. Ήταν καλοκαίρι κι όμως χιόνισε. Η Νούρ θαύτηκε ξαφνικά κάτω από αφράτα ψωμάκια, τσιμέντο και σκόνη. Αλλαγή σετ, πάμε! Αριθμοί. Καλώς ήρθατε στο απόλυτο παιχνίδι γνώσεων αριθμοί. Απόψε, κοντά μας έχουμε την παίκτρια 354 και την παίκτρια 355. Με ένα χειροκρότημα παρακαλώ για τις απόψινές μας παίκτριες. Καλώς ήρθατε 354 και 355. Παίκτρια 354, πες μας δύο λόγια για σένα. Για ποιο λόγο αποφάσισες να συμμετέχεις στο παιχνίδι? Αποφάσισα να συμμετέχω στο παιχνίδι για να πάρω το χρηματικό έπιπλο. Τέλεια, παίκτρια 354. Πες μας, τι σκοπεύεις να κάνεις με αυτά τα χρήματα στην περίπτωση που κερδίσεις? Σκοπεύω να τα επενδύσω με σκοπό να βγάλω και άλλα χρήματα για να μπορώ να αγοράσω ένα σπίτι. Στο ευχόμαστε, παίκτρια 354. Ας περάσουμε τώρα και στη δεύτερη διαγωνιζόμενη για απόψε. Πες μας, παίκτρια 355, εσύ τι θα κάνεις αν κερδίσεις το έπαθλο των 10.000 ευρώ? Εγώ θα ανοίξω ένα μπαρ στο Παγκράτη, γιατί μου αρέσει το Παγκράτη και μου αρέσουν και τα μπαρ και πιστεύω ότι θα πάω πάρα πολύ καλά σε αυτό, οπότε αυτό. Πολύ ωραία, παίκτρια 355. Καλή επιτυχία και στις δύο, λοιπόν. Και τώρα ήρθε η ώρα να παίξουμε αριθμούς. Συνολικά το παιχνίδι αποτελείται από 3 γύρους ερωτήσεων. Όσο περνούν οι γύροι, οι ερωτήσεις δυσκολεύουν. Η παίκτρια που θα καταφέρει να συγκεντρώσει τους περισσότερους πόντους θα κερδίσει το ποσό των 10.000 ευρώ. Παίκτριες, κρατάτε στα χέρια σας το αριθμό κοντρόλ. Προκειμένου να αριθμοαπαντήσετε στις αριθμοερωτήσεις, θα πρέπει να πατήσετε το αριθμό κουμπί σας πρώτες. Είστε έτοιμες? Πρώτος γύρος. Μουσική παρακαλώ. Πόσοι μυς υπάρχουν στο ανθρώπινο πρόσωπο? 43. Σωστό. Πόσα χρόνια μπορεί να διατηρηθεί μια έγχρωμη φωτογραφία? Περίπου 200 χρόνια, αν συντηρηθεί σωστά. Σωστό. Πόσο γρήγορα κολυμπά ο μέσος άνθρωπος? 4 χιλιόμετρα ανά ώρα. Σωστό. Ποια είναι η ταχύτητα του φωτός στο νερό? Τικ. Είναι 225.000 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο. Σωστό. Πόσα λούμεν είναι το φως μιας πυρηνικής έκρηξης? Είναι 10 δις με 1-3 λούμεν φωτός. Σωστό. Πότε δημιουργήθηκε η πιετά του Μιχαήλ Άγγελου? Απάντηση. Το 1398. Σωστό. Σε ποιο έτος έδειξε επίσημα ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος? Το 1945. Σωστό. Πόσα γραμμάρια ζυγίζει μια ανθρώπινη καρδιά? 300 γραμμάρια. Σωστό. Σε ποιο έτος ξεκίνησε η Νάκμπα όταν πάνω από 700.000 Παλαιστίνοι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους? Το 1948.
Σωστό. Πόσα στρατόπεδα εξόδωσης δημιούργησε το Τρίτο Ράιχ? 6. Σωστό. Τέλος πρώτου γύρου. Συγχαρητήρια παίκτριες. Τα πήγατε πολύ καλά. Ο πρώτος γύρος ήταν εύκολος όμως. Πάμε να δούμε τι θα καταφέρετε στο δεύτερο γύρο. Έτοιμες για το δεύτερο γύρο? Δώστε μου. Πόσοι πρόσφυγες και μετανάστες έχουν χάσει τη ζωή τους στη Μεσόγειο θάλασσα την τελευταία δεκαετία? Περίπου 10.000. Λάθος. 30.471 από το 2013 έως τον Οκτώβριο του 2024. Πόσοι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης έχασαν τη ζωή τους στα στρατόπεδα συγκέντρωσης? Περίπου 5.000. Λάθος. Σχεδόν 50.000. Πόσες ενεργές πυρηνικές κεφαλές υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον πλανήτη? Τρεις. Λάθος. 3.880. Πόσα κιλά ανθρώπινων μαλλιών εκτίθεται σήμερα στο Auschwitz? 15 κιλά. Λάθος. Περίπου 2 τόνοι. Πόσα παιδιά έχουν πεθάνει στη Γάζα τον τελευταίο 1,5 χρόνο? Τέλος δεύτερου γύρου. Παίκτριες, δεν τα πήγατε πολύ καλά. Ο τρίτος και τελευταίος γύρος θα είναι ακόμη πιο δύσκολος. Παρόλα αυτά, κοινό, δώστε μας λίγο ενθουσιασμό. Τρίτος και τελευταίος γύρος. Δώστο. Πόσες σκιές κατοικούν κατά μέσο όρο στο δωμάτιό σας? Πόσες ανθρώπινες ζωές έχουν ξεχαστεί μέσα σε μαζικούς τάφους? Πότε σας αγκάλιασε τελευταία φορά ο πατέρας σας? Περίπου πόσων ετών ήσασταν όταν σας άγγιξαν πρώτη φορά χωρίς τη θέλησή σας? Πόσες από τις προσευχές σας έχουν πάρει απάντηση? Πόσα λίτρα δακρύων πιστεύετε πως χρειάζονται για να μπορέσει να ισοσταθμιστεί η ανθρώπινη βαρβαρότητα?
Dear family, Christmas out there was really something. At midnight on Christmas Eve, the mortars and tracks and tanks and all of the 1st Cavalry artillery sent up an absolutely thunderous barrage of high-altitude flares. It was quite a show. I believe few people have seen fireworks like these. Then, when all had quieted down and the flares had gone out, the whole area calmed and hushed, and we could just hear one of the fire bases start singing Silent Night. Then it was picked up by the early positions around us and by everyone. It echoed through the valley for a long time and died out slowly. I'm positive it has seldom been sung with more gut feeling and pure homesick emotion. A strange and beautiful thing in this terrible, death-ridden land. It is something I will always remember. Love, Peter. Σε κοιτώ ακατάπαυστα, ώσπου να γίνεις σκιά, ώσπου να γίνω κι εγώ, ώσπου να έρθουν άλλοι με σώμα και φως επαρκές για να πάρουν τη θέση μας. Κάποτε δεν θα υπάρχει πια τίποτα να μας συνίζει, παρά μόνο η επανάληψη. Λένε πως το φως μιας πυρηνικής έκρηξης είναι 100 φορές πιο έντονο από αυτό του μεσημεριανού ήλιου. Μα όλοι με αγωνία αναζητάμε το φως. Κολυμπάμε αένα προς κάποια αχτίδα. Σκέφτομαι τη Μιτσούνο Όκη, εκείνο το αυγουστιάτικο πρωινό, που αντίκρισε για μια στιγμή ελάχιστη την άγρια λάμψη που ξασπρίζει τον κόσμο και που έμεινε για πάντα εκεί. Μια σκιά στα σκαλοπάτια της τράπεζας Σουμιτών, σημάδι τραγικό της μέρας και της νύχτας. Ψάξαμε κι εμείς για το φως. Κολυμπήσαμε μαζί με τόνους ανθρωπότητας προς την ίδια ακτή, σαν τις μορφές στο σπήλαιο του Γκίλφ και Πυρ, που τώρα κολυμπούν μέσα στο χρόνο, ακίνητες και ακούραστες, με χέρια απλωμένα προς την ίδια ελπίδα. Μαζί κολυμπάμε, με μύες που συσπώνται και χαλαρώνουν, με ώμους, πλάτες, χέρια, πέλματα και μυρούς σε εγρήγορση, με βαθιές αναπνοές, βιαστικές ανάσες, πλημμυρισμένοι από ενδορφίνες,
ντοπαμίνη, σερωτονίνη, χαρά ανεξήγητη, πλημμυρισμένοι ο ένας από τον άλλο, έτοιμοι να φαγωθούμε από αγάπη ή να πνιγούμε προσπαθώντας. Κολυμπήσαμε μαζί και γίναμε κι εμείς για λίγο η ιστορία του κόσμου.
Η Μαρίνα και η Ανθή ετοιμάζονται να καθίσουν για φαγητό. Η Ανθή αγοράζει κάθε πρωί ψωμί από τον ίδιο φούρνο. Η Μαρίνα έχει μόλις γυρίσει από το γραφείο. Βρίσκουν την πόρτα του σπιτιού ανοιχτή. Η θάλασσα έχει φτάσει στο σαλόνι. Κολυμπούν μαζί με τόνους ανθρωπότητας. Σε λίγο δεν θα τη θυμίζει τίποτα. Μόνο η επανάληψη.